Ο Πανταλάκης, ο Θεόδωρος Πανταλάκης, έχει πει, επιλέξει. Δεν με ενδιαφέρει τι έχει πει η κυβέρνηση. Οι εταιρείες πωλούνται με διεθνείς πληρωδοτικούς διαγωνισμούς. Τι λέτε, κύριε Αργύρη? Καθώς διαμορφώνεται μια κατάσταση πώλησης της Δοδόνη σε διεθνή πληρωδοτικό διαγωνισμό. Ο Πανταλάκης είναι διοικητής σε μια τράπεζα. Η τράπεζα έχει κάποιους κανόνες. Πιθανόν να φυλάει τον κόρο του, όπως λέμε, και να θέλει να λειτουργήσει με βάση την εντολή που έχει. Η εντολή που έχει ο Πανταλάκης είναι ότι η τράπεζα δεν πληρεί τις προϋποθέσεις, δεν πέρασε τα τεστ που γίνανε και για να μπορέσει να έχει άδεια λειτουργίας και να λειτουργεί και να είναι και ο ίδιος διοικητής, θα πρέπει να πάρει κάποια μέτρα. Του είπαν από την τράπεζα, το είπαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το είπε και η κυβέρνηση. Ότι εγώ θα συνδράμω με κάποια χρήματα, αλλά και εσύ θα πρέπει να βρεις χρήματα σε ένα αγροτική τράπεζα. Και παράλληλα είναι υποχρεωμένος να απαλλαγεί από κάποιες δραστηριότητες οι οποίες έχει. Άλλες από αυτές είναι ζημιογόνες και θα έλεγα ότι η μοναδική που δεν είναι ζημιογόνα μέχρι στιγμής, ζημιογόνες μέχρι στιγμής είναι η Δοδόνη, σαν θηγατρική εταιρεία. Άλλες δραστηριότητες που έχει δημιουργούν προβλήματα και ζημιές. Και ξεκίνησε λοιπόν με μια απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, όπως η Γενική Συνέλευση έχουν πάρει κάποιες συγκεκριμένες αποφάσεις, ότι θα πάει και θα απαλλαγεί και από όλες τις θηγατρικές και από την Δοδόνη, αλλά το πλαίσιο για να αρχίσει να πουλάει είναι συγκεκριμένο. Δηλαδή πήρε σύμβουλο για συγκεκριμένες επιχειρήσεις, για τη ΣΕΚΑΠ, για τη ζάχαρη, είναι συγκεκριμένες δηλαδή οι εντολές που έχει από την Γενική Συνέλευση. Θα πάρει σύμβουλο για την Δοδόνη μέσα στον χρόνο. Άρα λοιπόν δεν έχει υπάρξει ο μοναδικός μέτοχος στην Αγροτική Τράπεζα, ο μεγαλομέτοχος στην Αγροτική Τράπεζα είναι το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή το Υπουργείο Οικονομικών. Γι' αυτό και στην επιστολή μου την τελευταία, γιατί πολλή συζήτηση γίνεται, επανέλαβα ακριβώς αυτό που είπε και ο Πρωθυπουργός της χώρας. Χάρηκα που τον επικαλείται και ο κ. Περιφερειάρχης σήμερα, που λέει ότι εμείς έχουμε και τη δέσμευση του Πρωθυπουργού και αρχίζει σιγά σιγά να διαμορφώνεται ένα ενιαίο πλαίσιο. Είχα την ευκαιρία αυτό να το δημοσιοποιήσω και με ένα άρθρο που είχα και στον τοπικό τύπο αλλά και στην Αθηναϊκή Εφημερίδα Οικονομική την υπηρεσία, και εκεί καταγράφω ακριβώς ότι υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα σήμερα. Πρέπει να το δούμε όλοι, πρώτα πρέπει να το δουν οι υπηρώτες, άσχετα από ό,τι έγινε και ποιος έχει το μερίδιο ευθύνης. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει? Καταρχήν δεν πρέπει το πρώτο πλαίσιο υποστήριξης όλων των υπηρετών είναι ότι αυτή τη στιγμή, και να γίνει σε όλους μας κατανοητό, ότι αυτή η επιχείρηση δημιουργήθηκε για έναν ειδικό σκοπό και με έναν ειδικό νόμο. Αυτός ο ειδικός σκοπός και ο ειδικός νόμος λοιπόν δημιούργησαν αυτή την επιχείρηση. Και η επιχείρηση αυτή είχε ένα καταστατικό. Το καταστατικό λέει ακριβώς κάποια πράγματα. Για μας πρέπει να είναι Ευαγγέλιο τους υπηρώτες. Άσχετα ποιος σήμερα έχει τη δυνατότητα να υπερασπιστεί το καταστατικό, αλλά εμείς πρέπει να δώσουμε τη συνδρομή και την βοήθεια όλοι μας στους άλλους μετόχους της επιχείρησης. Τι μπορεί να γίνει συγκεκριμένα, γιατί έχουμε φτάσει σε συγκεκριμένα πράγματα. Εγώ ξέρω ότι είμαι συγκεκριμένος, ποτέ δεν αερολογώ. Λέμε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει συνδιοκτήτης στη Δοδόνη. Συνδιοκτήτης στη Δοδόνη δεν είμαι εγώ. Ούτε εσύ, ούτε κανένας άλλος που μπορεί να λέει: εγώ ξέρεις, είμαι κομιστής γάλακτος. Δεν είναι συνδιοκτήτης. Συνδιοκτήτης είναι οι ενώσεις, γιατί αυτές έχουν το πακέτο των μετοχών. Οι ενώσεις αγροτικών συνεταιρισμών λοιπόν αποτελούνται από συνεταιρισμούς. Κάθε χωριό έχει ένα συνεταιρισμό. Η περιουσία λοιπόν αυτή ανήκει έτσι κατ' επέκταση σε όλη την Ήπειρο. Ανήκει δηλαδή σε όλη την Ήπειρο μέσα από τις μετοχές ως προς το κομμάτι των μετοχών των ενώσεων. Δεν είναι δηλαδή του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης, το Διοικητικό Συμβούλιο των Ενώσεων διαχειρίζεται. Η περιουσία είναι υπηρετική. Ίσως αυτό λοιπόν ανήκει και σε όλους τους υπηρώτες που καταναλώνουν, που προτιμούν να καταναλώνουν. Τότε να πάμε και στον Ιτσάκο που καταναλώνουν να καταναλώνουν Δοδόνη. Αυτό είναι το πρώτο λάθος. Αυτό είναι το πρώτο λάθος που γίνεται και διαχέεται. Όχι, είναι πολύ σημαντικό. Διαχέεται η άποψη. Ας αφήσουμε τις ενώσεις τότε να αγοράσουν. Κοιτάξτε, όχι να αφήσουμε τις ενώσεις, ούτε να αγοράσουν. Θα πρέπει να υπερασπιστούμε την περιουσία τους. Όχι των ενώσεων. Σας ακούω συγκεκριμένα. Πρέπει λοιπόν τι μπορεί να γίνει συγκεκριμένα. Το 33% αν έχει 100 εκατομμύρια όπως διαδίδουν κάποιοι. Ναι. Τα 33% είναι 33 εκατομμύρια. Τα 33 εκατομμύρια είναι των υπηρετών. Αν λοιπόν δεν τα υπερασπιστούμε τα 33 εκατομμύρια, τότε λοιπόν είμαστε άξιοι της τύχης μας. Είμαστε άξιοι της τύχης. Κατανοητό. Ολοκληρώστε τη σκέψη. Αυτό σημαίνει ότι εγώ πρέπει να εδράσω κάπου. Κάπου να απαντήσω. Να πάω να βρω δηλαδή το αστικό δίκαιο, να βρω το εμπορικό δίκαιο που λέει τι λέει περί των επιχειρήσεων αυτών. Ότι οι καταστατικό με διεθνείς διαγωνισμούς λέει ο Πανταλάκης. Δεν λέει αυτό το καταστατικό. Δεν λέει αυτό. Το λέει ο Πανταλάκης. Ο κύριος Πανταλάκης να πει αυτό όταν πουλήσει την περιουσία του. Δεν λέει αυτό. Η περιουσία του είναι. Όχι, δεν είναι η περιουσία του. Πρόεδρος της ΑΤΕ. Δεν είναι η περιουσία του. Σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Πείτε μου τι συγκεκριμένα μπορεί. Λοιπόν, συγκεκριμένο λέω.
αν θέλετε να μιλήσουμε για ένα τόσο σοβαρό θέμα και να το πούμε κάτω από την πίεση του χρόνου, να το αφήσουμε για άλλη συζήτηση. Θέλω να σας δώσω όσο χρόνο θέλετε συγκεκριμένα. Λέω συγκεκριμένα αυτό που σας είπα, ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να υπερεξούν οι πυρώτες του 33%. Δεν είναι του Αργύρη, δεν είναι του Καχρημάνη, δεν είναι του Τσίμα. Είναι των υπηρετών, 33%. Αυτό λοιπόν πρέπει να το κατοχυρώσουμε. Υπάρχει ένα 7% το οποίο κλάπηκε, από τους υπηρώτες. Κατά παράβαση της νομοθεσίας. Είμαστε στα δικαστήρια, πρέπει να κλείσει αυτό το κεφάλαιο. Το δεύτερο είναι αυτό. Αυτό το θέμα πότε θα κλείσει? Το δεύτερο είναι αυτό. Είμαστε σε δικαστική διένεξη. Δεν μπορώ να ξέρω εγώ πότε θα κλείσει. Έτσι. Αυτό είναι το δεύτερο. Το τρίτο είναι ότι αυτή τη στιγμή, εάν η κυβέρνηση δεν ανοίξει τα χαρτιά της, κοιτάξτε να δείτε, εγώ θέλω να έχω μία παραγωγική μονάδα η οποία μπορεί να συμβάλλει και να μην γίνει ακόμα ένα κομμάτι στο καρτέλ του γάλακτος. Δηλαδή το να πάρει ένας ιδιώτης την επιχείρηση αυτή, πού θα πάει? Θα πάει λοιπόν να συμπληρωθεί μαζί με όλο το καρτέλ. Τι μπορεί παραπάνω να κάνει από αυτό που κάνουν οι άλλες επιχειρήσεις? Έχουμε μεγαλύτερη και περισσότερη πρώτη ύλη ή θα πρέπει να διασώσουμε αυτό που έχουμε εδώ πέρα? Και τελευταίο, και αυτό πρέπει να το απαντήσουμε όλοι μας πρώτα στο μυαλό μας και μετά να το απαντήσει και η κυβέρνηση. Οι υπηρώτες πάντα προσφέρανε στο κράτος. Δώσαν στην πατρίδα. Αυτή λοιπόν η βιομηχανία είναι των υπηρετών. Εάν πάρουμε απόφαση εμείς οι υπηρώτες να δώσουμε αυτά τα χρήματα για να σωθεί η αγροτική τράπεζα, που η εκτίμησή μου είναι με το μυαλό που έχει ο κ. Παντελάκης, και όσοι τη διοικούν σήμερα δεν θα μπορέσουν να τη σώσουν όπως πάνε. Μάλιστα. Δηλαδή, εγώ δεν θα έδινα ποτέ, δεν θα πουλούσα ένα περιουσιακό στοιχείο όσο, ενώ είναι το μόνο που μπορεί να μου έχει έσοδα. Θα πήγαινα λοιπόν σε μια συμφωνία με τους άλλους μετόχους. Με τα έσοδα πολύ πρώτα. Θα πήγαινα λοιπόν, εγώ αν ήμουν Παντελάκης, το είπα και στον ίδιο, θα πήγαινα σε μια συμφωνία με τους άλλους μετόχους. Και θα πήγαινα στην κυβέρνηση και θα έλεγα ότι εγώ παραχωρώ σε συμφωνημένο management, παραχωρώ λοιπόν αυτή τη διαδικασία. Και εδώ πρέπει να μπει η περιφέρεια στο παιχνίδι. Εδώ η περιφέρεια της δίνεται η δυνατότητα, με βάση τον νόμο του Καλλικράτη, να μπει επικεφαλής και να στήσει την ομπρέλα και από κάτω να έρθουν όλοι οι υπόλοιποι που μπορούν να συμπληρώσουν κεφάλαιο, που μαζί με το κεφάλαιο του 33% να δημιουργηθεί πλειοψηφικό πακέτο για την Ήπειρο. Ούτε να επεκφεύγουμε, ούτε να μαζεύουμε φιλαρδές, ούτε να για ένα ευρύ επιχειρηματικό κάτω από την ομπρέλα. Για ένα ευρύ επιχειρηματικό, υπηρώτικο, συνεταιριστικό κατά βάση σχήμα. Το 33% υπάρχει, διεκδικείται το 7 πάει 40, το υπόλοιπο λοιπόν με ένα ευρύτερο υπηρετικό σχήμα κάτω από την ομπρέλα στην αρχή της περιφέρειας και σιγά σιγά αυτό να διαχειριστεί στους κτηνοτρόφους όταν αποκτήσει τα χαρακτηριστικά ενός ενιαίου κτηνοτροφικού συνεταιρισμού. Το ερώτημα είναι σε ποια τιμή θα αγοράσει αυτό το ευρύ επιχειρηματικό υπηρετικό συνεταιριστικό σχήμα τις μετοχές της ΑΤΕ? Εντάξει, αυτά δεν μπορούμε να τα πούμε. Δηλαδή, σε λογιστική, ονομαστική τιμή ή σε τιμή αγοράς. Σε ένα διεθνή διαγωνισμό θα συμμετάσχει, δηλαδή θα γίνει μια μεταβίβαση προνομιακή. Για να καταλάβω. Όπως ο κ. Παντελάκης λέει ότι αυτή τη στιγμή κάνω διεθνή διαγωνισμό. Ναι, έτσι πολλούνται εταιρείες. Γιατί έτσι πήγε να πουλήσει την Ερβής. Σας είχε στα σκαριά να την πουλήσει. Πώς την πήγε, δεν την πουλήσει με διεθνή διαγωνισμό? Δεν μπόρεσε. Λοιπόν, άρα λοιπόν υπάρχει διαδικασία το πώς αποτιμούνται οι επιχειρήσεις αυτές. Υπάρχουν 7 κανόνες διεθνείς. Θα επιλέξουμε από τους 7, όπως και ό,τι κάναμε το 4. Το 4 στη Συμφωνία Αγροτικής Τράπεζας, Υπουργείου Γεωργίας, Υπουργείου Οικονομικών και οι μέτοχοι. Πήγαμε λοιπόν σε μια συμφωνία. Η Αγροτική Τράπεζα είχε δικό της εκτιμητή, το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Γεωργίας είχε άλλον εκτιμητή. Άλλον εκτιμητή είχαν ενώσεις και πήγαμε σε μια συμφωνία. Μάλιστα. Πόσο κάνει αυτή η επιχείρηση? Αυτό το επιχειρηματικό σχήμα θα μπορούσε να χτυπήσει τη δεδομένη σε έναν διαγωνισμό. Να κλείσουμε λίγο. Να το κλείσουμε λίγο. Γιατί με ρωτήσατε και πρέπει να το κλείσουμε. Άρα λοιπόν υπάρχει τρόπος πώς. Εκτιμάς λοιπόν πόσο είναι αυτή η επιχείρηση με βάση τους διεθνείς κανόνες που δεν μπορεί να σου πει κανένας τίποτα και έρχεσαι και εφαρμόζει το καταστατικό. Τι λέει το καταστατικό? Ότι αν κάποτε πουληθούν οι μετοχές της Αγροτικής Τράπεζας, αυτές μόνο στις ενώσεις αγροτικών συνεταιρισμών πουλούνται. Οι ενώσεις αγροτικών συνεταιρισμών κάνουν συμφωνία με αυτό το ευρύτερο σχήμα το οποίο υπάρχει, συμφωνούν σε ένα management που δεν μπορούν πιθανά οι ενώσεις να κάνουν το management, σε ένα management που το οποίο θα είναι συμφωνημένο από παντού και η επιχείρηση αυτή παραμένει να εξυπηρετεί τα συμφέροντα των υπηρετών. Αυτή η φόρμουλα που περιγράφεται είναι νομικά αδιάβλητη. Δηλαδή, μπορεί αύριο να έρθει κάποια μεγάλη εταιρεία και να προσβάλλει μια τέτοια νομική μεταβίβαση ή όχι? Είναι νομικά αδιάβλητη μια τέτοια φόρμουλα μεταβίβασης μετοχών? Εγώ δεν είμαι νομικός, εγώ είμαι πολιτικός. Ναι, από ό,τι ξέρετε, από τους νομικούς που έχετε ρωτήσει. Γιατί εγώ δεν είμαι. Έχετε ρωτήσει νομικούς. Το πρόβλημά μου δεν είναι αν θα βρούμε λύση. Το πώς θα γίνει.